Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Ξεκινάμε απόψε το τρίτο απόσπασμα του τρίτου μέρους της τριλογίας, με γενικό τίτλο «Οι αντιδράσεις του Θεού στην διαστροφή στην ανθρώπινη ιστορία». Το τρίτο απόσπασμα έχει ως τίτλο του «Ο όλεθρος ως κάθαρση». Και έχουμε τη μεγάλη χαρά και τιμή να έχουμε μαζί μας τον Γέροντα, τον οποίο και καλωσορίζω. Γέροντα, ευλογείτε. Ο κύριος. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή που σας έχουμε κοντά μας και περιμένουμε με πολύ ανυπομονησία να ακούσουμε αυτά που θα μας πείτε. Καλησπέρα κύριε Βασιλιάδη, χάρηκα και εγώ. Ε, Αυτό είναι το τελευταίο τμήμα η τελευταία εκπομπή, ο επίλογος της τριλογίας, εδώ κλείνει. Ωραία. Και κλείνει και ένας κύκλος από όλο αυτό. Γιατί όπως έχουμε πει και σε προηγούμενες εκπομπές, όλες οι εκπομπές που έχουμε κάνει όσον αφορά ε, το ζήτημα πώς αντιμετωπίζει ο Θεός το κακό και ποια είναι η θέση μας εμείς μέσα στην ιστορία και μέσα σαν άνθρωποι, όσον αφορά το κακό και την αποδοχή του κακού, είναι από την πρώτη εκπομπή εκτός της τριλογίας που κάναμε το σφράγισμα του Θεού, τη δεύτερη, το βδέλημα της ερημόσεως, που ξεκίνησε τότε που έγιναν αυτές οι εκπομπές υπό το πρίσμα της προετοιμασίας της πνευματικής κατά πρώτον των χριστιανών, που είναι το σφράγισμα του χριστιανού τη σήμερον ημέρα, για να αντιμετωπίσει αυτό που έρχεται. Φαίνεται ότι αυτό που έρχεται ήρθε. Μάλιστα. Και θα έρθει. Και γι' αυτό κάνουμε αυτήν την εκπομπή τώρα και κλείνει. Η πρώτη εκπομπή έγινε πριν 2 χρόνια. Υπήρξε αρκετός χρόνος προετοιμασίας και σήμερα θα κάνουμε την τελευταία εκπομπή χρησιμοποιώντας ένα κεφάλαιο του προφήτη Ιεζεκιήλ, το 22 κεφάλαιο, ενώ την πρώτη εκπομπή χρησιμοποιήσαμε το 8ο και το 9ο κεφάλαιο για να δείξουμε τι συνέβαινε στον αρχαίο κόσμο πριν από κάποια επιδρομή καθαρτική όσον αφορά την αμαρτία στην κοινωνία των χριστιανών. Τότε δεν υπήρχαν χριστιανοί, ήταν ο λαός του Ισραήλ. Η ετυμολογία του ονόματος του Ισραήλ, όπως έχουμε ξαναπεί στις εκπομπές, είναι νους, ο βλέπον τον Θεό, από 3 εβραϊκά τμήματα Ις, Ρα, Ηλί, και λαμβάνουμε το Ισραήλ όχι σαν χώρα ή τους Εβραίους, το λαμβάνουμε ότι τότε ήταν ο λαός που μίλαγε με τον Θεό. Τώρα είναι οι χριστιανοί. Ναι. Και γι' αυτό κάνουμε αυτές τις αντιπαραθέσεις. Γιατί υπάρχει πολλή παραπληροφόρηση και αμάθεια όσον αφορά την Παλαιά Διαθήκη. Μάλιστα. Και την Αποκάλυψη. Λοιπόν... Ναι, εδώ έχουν φτάσει να λένε ότι είναι εβραϊκό βιβλίο και εμείς οι χριστιανοί, λέει, πρέπει να ξεκινάμε από από την Καινή Διαθήκη, λέει, και όχι πίσω. Ναι, είναι σαν να γεννιέσαι 25 χρονών. Ναι. Είναι τα πνευματικά στάδια προ Χριστό αυτά. Και υπήρξε εβραϊκό βιβλίο, αλλά μετά τη μετάφραση των 70 και την καταστροφή της Ιερουσαλήμ, πέρασε στα πρωτότυπα της Αγίας Γραφής, το αρχαιοελληνικό πρωτότυπο. Και όποιος το προσεγγίζει πνευματικά το βιβλίο της Παλαιάς Διαθήκης, βλέπει μέσα και επιστημονικά στοιχεία για τη γέννηση, του σύμπαντος κτλ. Πράγματα που μέχρι πρώτη η ανθρωπότητα δεν είχε σκεφτεί καν ότι είχαν γίνει. Δηλαδή όλα αυτά άρχισαν να τα παρατηρούν μετά το 60, μετά την τεχνολογία του 60. Όλες αυτές τις 4.000 χρόνια, πού τα ξέρω Μωυσής, εάν δεν είναι θεόπνευστο βιβλίο. Ναι, ναι, ακριβώς. Και βλέποντας τώρα τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία, βλέπουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα τέλος, λόγω παρακμής. Το οποίο αυτό το τέλος πυροδοτεί, δεν είναι μόνο
η ελληνική κοινωνία. Η ελληνική κοινωνία επηρεάζεται από άλλες χώρες που οι κοινωνίες τους έχουν γίνει εντελώς σατανιστικές. Από Ευρωπαϊκή Ένωση, από Αμερική. Η Ελλάδα είναι ένας κομπάσος μέσα σε όλα αυτά. Και αυτά τα γεγονότα που έχουν προειδοποιήσει οι πατέρες και όπως έχουν ξαναγίνει πάρα πολλές φορές στην Παλαιά Διαθήκη, φτάνουμε τώρα στο τέλος. Και είναι ένας κύκλος. Αυτή τη στιγμή, όσοι προετοιμάστηκαν, υπάρχει ακόμα χρόνος να προετοιμαστούν, αλλά όπως είπαμε στην εκπομπή με το σφράγισμα του Θεού, ότι όλα είναι στο μυαλό. Υπάρχουν δηλαδή αυτή τη στιγμή δύο κατηγορίες ανθρώπων. Οι μεν πιστεύουν αυτό που λέμε και το βλέπουν να έρχεται. Οι δε δεν το πιστεύουν. Και σου λένε ότι ξέρεις κάτι. 40 χρόνια τα ακούμε και ποτέ δεν γίνεται τίποτα. Ακριβώς όπως είχαμε πει στην πρώτη εκπομπή που είχαμε κάνει το σφράγισμα του Θεού Ζώντος, που το ίδιο έλεγαν και στους προφήτες τότε. 20 χρόνια, αν δεν κάνω λάθος, λέγανε στον προφήτη Ιεζεκίλ τα ακούμε και δεν γίνεται τίποτα. Και μία μέρα έγινε. Και τους έρχεσαι αυτό που λέμε αγαλματάκια κούνητα, εκεί που ήταν όλοι. Μία στιγμή θα γίνει. Και αυτή τη στιγμή η κοινωνία έχει φτάσει σε ένα τέλος. Δεν πάει παρακάτω αυτό που συμβαίνει. Και αυτό θα δούμε στο κεφάλαιο 22 του προφήτη Ιεζεκίλ. Ό,τι ακούτε αυτή τη στιγμή στις ειδήσεις συνέβαινε και τότε. Πριν πούμε όμως στο αρχαίο κείμενο, θα ήθελα να κάνουμε μία παρένθεση εκ παραδρομής όσον αφορά ένα άλλο ζήτημα. Το ζήτημα της αφής του Αγίου Φωτός. Φυσικά. Έχει παρατηρηθεί ότι κάθε τέτοια εκλογή βγαίνουν κάτι μαϊτανοί στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, ραψοφόροι μαϊτανοί, και λένε ότι εγώ ανάβω το Άγιο Φως. Ναι. Λοιπόν, αν θυμάμαι καλά, κάποιος από αυτούς είναι στα δικαστήρια με το Πατριαρχείο αυτή τη στιγμή. Πήρανε το βίντεο τότε, ότι αυτός άναβε το Άγιο Φως, το αναπαραγάγουν συνέχεια, αλλά δεν λένε όλη την αλήθεια τι ακριβώς συμβαίνει όσον αφορά αυτό το θέμα. Θα σας πω, γιατί είναι ένα πολύ σοβαρό ζήτημα που παίζει με την πίστη των χριστιανών αυτή τη στιγμή, γιατί όσοι έχουν πάει στην Ιερουσαλήμ και στον Πανάγιο Τάφο, καταλαβαίνουν κατευθείαν ότι δεν χρειαζόμαστε το Άγιο Φως καταρχήν. Όσοι έχουν πάει και έχουν προσκυνήσει στον Πανάγιο Τάφο, αντιλαμβάνονται τι έχει γίνει εκεί πέρα με την πίστη τους και την ενέργεια που αναβλύζει από εκεί πέρα. Εκεί είναι το κέντρο του κόσμου. Εκεί έγινε η Ανάσταση του Κυρίου και η Σταύρωση. Λοιπόν, και δεν χρειάζεται Άγιο Φως για τον χριστιανό. Κατά πρώτον. Κατά δεύτερον, το Άγιο Φως, την εποχή που εξέβαλαν τον Πατριάρχη των Ορθοδόξων, τον Έλληνα Πατριάρχη έξω και προσευχήθηκε στο προάβλιο και ήταν μέσα ο Αρμένιος και δεν έγινε η αφή του Αγίου Φωτός, έχουμε το θαύμα που έσκασε το Άγιο Φως από την κολόνα που είναι στο προάβλιο. Και είχε γίνει για πολλούς αιώνες, αυτό σήμερα κατά τεθέν τότε. Με πολλούς αυτούς τις μάρτυρες, κάποιοι μουσουλμάνοι πίστεψαν και έγιναν μάρτυρες εκεί επί τόπου από την μουσουλμανική αστυνομία, επειδή αλλαξοπίστησαν. Και υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία όσοι έχουν πάει στους Αγίους Τόπους που τους γιορτάζουν αυτούς τους ανθρώπους σαν μάρτυρες. Λοιπόν, και μετά βλέποντας ότι ο Έλληνας Πατριάρχης είναι ελαίο Θεού, ο αντιπρόσωπος εκεί πέρα, καλός ή κακός, τον επανατοποθέτησαν στο αρχικό του αξίωμα να γίνεται η αφή του Αγίου Φωτός. Έτσι. Κατά πρώτον. Κατά δεύτερον, υπάρχει μια ολόκληρη τελετουργική διαδικασία που ψάχνουν τον Πατριάρχη και τον Πανάγιο Τάφο εδώ και 20 αιώνες. Τους ψάχνουν για αναπτήρες,
και τον Πανάγιο Τάφο, είναι μέσα και η Εβραϊκή αστυνομία κτλ. Τι ψάχνουν εδώ και 20 αιώνες και σφραγίζουν μετά το κουβούκλιο με το βουλοκαίρι απ' έξω από βραδείς. Τι ψάχνουνε? Δεν ψάχνουν να βρουν αναπτήρες και τέτοια για να μας αποδομήσουν την πίστη? Εννοείται. Οπότε τι συζητάμε τώρα? Αυτό κατά δεύτερον. Και κατά τρίτον, προσωπικά εγώ γνώρισα έναν ιερέα σε προσκύνημα στην Ιερουσαλήμ που ήταν παρόν κάποτε, τώρα πρόσφατα, πριν χρόνια, όχι μέσα στους αιώνες. Ναι. Το Άγιο Φως βγήκε απ' έξω από τον Πανάγιο Τάφο. Ήταν μια γαλάζια σφαίρα κατά μαρτυρία πολλών που πήγαινε ερχόταν στο χώρο εκτός του κουβουκλίου, μέσα όμως στο συγκρότημα, και άναβε δειγματοληπτικά, τυχαία δηλαδή, όχι ευλαβών ανθρώπων δηλαδή, εντάξει, τυχαία, κάποιες λαμπάδες, άναψε κάποια καντήλια αυτόπτες μάρτυρες, εκεί πέρα υπήρχαν και τα βλέπαν αυτά, και άναψαν και τα καντήλια της Ιεράς Μονής της Μεγάλης Παναγίας που είναι έξω από τον Πανάγιο Τάφο. Απέναντι από τον Πανάγιο Τάφο. Της Μεγάλης Κραυγής που λένε. Λοιπόν, και αυτό το είδε ο κόσμος. Και τα πρώτα δευτερόλεπτα πραγματικά δεν έκαιγε αυτό το φως, γιατί ήταν αυτή η φλόγα δηλαδή, το ήταν μπλε, έτσι. Μου το είπε ο άνθρωπος, ήταν παρόν. Και δεν τους έκαιγε τα πρώτα δευτερόλεπτα. Όχι αυτό που βγάζει ο Πατριάρχης που είναι αρκετά δευτερόλεπτα μετά. Ναι. Ναι. Αυτό που βγάζει ο Πατριάρχης είναι αρκετά δευτερόλεπτα. Πρώτα ανάβει στον Πανάγιο Τάφο, παίρνει το φως από εκεί και μέχρι να περάσει στο τμήμα του κουβουκλίου του Αγίου Λίθου, έχουν περάσει αρκετά δευτερόλεπτα μέχρι να το βγάλει έξω και να φτάσει στο τελευταίο. Ναι. Στο τέτοιο. Εμείς μιλάμε ότι αυτό έγινε απ' έξω. Λες και ο Θεός ήξερε ότι θα έβγαινε κάποια στιγμή κάποιος και θα έλεγε ότι το ανάβουνε με ανητήρα. Και εδώ κλείνει η παρένθεση. Εδώ βγάζανε κάτι γελίους υποτίτλους στα κανάλια, ότι γίνεται δικαστήριο για να αποφανθεί αν είναι πραγματικό το Άγιο Φως. Κάτι τις αηδίες λέγανε τις προάλλες. Ποιος να αποφανθεί τι? Ναι, ναι, αυτό. Για το αν είναι πραγματικό, λέει, το Άγιο Φως ή όχι. Ναι, μόλις αποφανθούν αν είναι πραγματικό το Άγιο Φως, Ναι. να αποφανθούν μετά αν είναι πραγματικός σφραγιασμός. Ναι, ναι, ακριβώς. Έτσι. Οποιοςδήποτε ο απλούστερος και ταπεινότερος ιερέας κάνει το μυστήριο του αγιασμού, το νερό μένει αδιάφθορο για πάντα μετά. Έτσι. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε αγιασμό, μπορεί ο Θεός να κάνει αυτό το θαύμα, ξέρω εγώ, το καθημερινό, και δεν μπορεί να βγάλει μια μέρα το χρόνο Άγιο Φως. Ναι, ακριβώς. Και η άλλη απορία που έχω εγώ, που κάνει ο κόσμος και τα παρακολουθεί όλα αυτά, είναι η εξής. Τόσους αιώνες, από το 350, ξέρω εγώ, μετά Χριστόν, που κάπου ησύχασε η Ιερουσαλήμ από επιδρομές και από τέτοια, και ξεκίνησε η ανοικοδόμηση του Παναγίου Τάφου κτλ. Μέχρι τώρα δεν βρήκε κανένας ότι το Άγιο Φως είναι απάτη. Ναι, τώρα το ανεκάλυψαν. Τώρα το ανεκάλυψαν. Ναι. Έτσι. Καταλάβατε. Ναι, ακριβώς. Τόσους αιώνες αρχίζουν να αποδομήσουν την πίστη μας, και η πίστη μας δεν αποδομείται λόγω των θαυμάτων, όχι κάτι άλλο. Όχι θεωριών και τα λοιπά. Των θαυμάτων που έχουν γίνει κατά καιρούς από τους Άγιους Μάρτυρες επί τουρκοκρατίας, τους νεομάρτυρες, τους μάρτυρες, τους Αγίους κτλ. Έτσι συντηρείται η πίστη μας. Θεωρίες υπάρχουν πολλές. Και οι καθολικοί, μάλιστα, οι αδερφοί μας οι καθολικοί, έχουν ένα σωρό. Τι δεν έχουνε? Ιεροσύνη και θαύματα. Ακριβώς. Αυτό το ορίζουν και τους σύγχρονους Αγίους μας. Αυτό όσον αφορά το ζήτημα, που όλος τυχαίως εμφανίζεται αυτή την περίοδο για να προετοιμάσει το πλήρωμα πριν τη Μεγάλη Σαρακοστή, και δεν εμφανίζεται άλλη στιγμή της χρονιάς.
κάποια άλλη στιγμή μέσα στη χρονιά δεν τους νοιάζει αν ανάβει το Άγιο Φως ή δεν ανάβει. Ναι, τώρα ακριβώς. Ακριβώς. Έτσι. Και πολύ καλά κάνατε και το θίξατε, Γέροντα. Ωραία. Ας περάσουμε τώρα στο κεφάλαιο 22 του προφήτη Ιεζεκίηλ. Και γίνεται ο λόγος Κυρίου προς με λέγον: Εσύ, ανθρώπου, ή κρινείς την πόλη των αιμάτων και παράδειξον αυτή πάσας τας ανομίας αυτής. Λέει, ανθρώπου, εσύ δεν θα κρίνεις και δεν θα καταδικάσεις την πόλη των εγκλημάτων, φανέρωσε καθαρά εις αυτήν όλα σας παρανομίας της. Έχουμε πόλη εγκλημάτων. Τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Αθήνα μας? Υπάρχει έγκλημα που δεν συμβαίνει καθημερινά και κατά κάποιο τρόπο ο κόσμος έχει αποκτήσει πετσί όσον αφορά την πληροφορία των εγκλημάτων. Κάποτε γινόταν ένας φόνος και πέφταμε όλα από τα σύννεφα. Έτσι. Τώρα είναι καθημερινό φαινόμενο και δεν ιδρώνει το αυτί κανενός. Έχει γίνει πόλης εγκλημάτων. Ακριβώς. Και ερείς, τάδε λέγει Κύριος, ο πόλης εκχέους τα αίματα εν μέσω αυτής, του ελθύν καιρών αυτής και ποιούστα ενθυμήματα καθεαυτής, του μιένιν αυτήν. Και θα είπεις, αυτά λέγει ο Κύριος, ο αμαρτωλή πόλης, της οποίας οι κάτοικοι χύνουν αθώα αίματα εν μέσω αυτής, ώστε να έρθει πλέον ο καιρός της τιμωρίας των. Πόλης, της οποίας οι κάτοικοι έχουν πάντοτε στο νου και στην καρδία τα είδωλα, δια να την βεβηλώνουν. Έχουμε πάλι εδώ πέρα μια περιγραφή κάτοικοι αμαρτωλής πόλης, οι οποίοι δεν ιδρώνουν το αυτί τους. Έχουν πάντοτε στο νου τους και στην καρδιά τους τα είδωλα. Πώς θα περάσουν την ημέρα των. Αυτά είναι τα είδωλα. Ακριβώς. Πουθενά Θεός, πουθενά ψυχή, πουθενά ευαισθησία, πουθενά εμπάθεια, τίποτα. Να πέσει ο μισθός, να προχωρήσουμε στην επόμενη μέρα. Αν ρωτήσεις κάποιον και το πεις πώς ζεις έτσι κάθε μέρα. Είσαι άνθρωπος, δηλαδή είσαι μέσα στο ανθρώπινο ή τίνεις προς την κατάσταση του ζώου εργασίας, που ο πνευματικός του ορίζοντας εξαντλείται στο πότε θα τελειώσει η μέρα του για να πάει στο παχνί του να φάει το κρεσάρι του. Ακριβώς έτσι. Ακριβώς έτσι. Ναι. Ποιοι αποκαλούν έτσι τους υπόλοιπους ανθρώπους? Οι Εβραίοι. Οι Εβραίοι, τα γκοήμ που λένε. Τα γκοήμ. Υποζύγια. Τι λένε στο Ταλμούδ και στην Τωρά? Ότι πρέπει να τους φορολογήσουμε μέχρι θανάτου, γιατί αυτοί ζουν για να υπηρετούν εμάς. Τι έχει γίνει αυτή τη στιγμή στην ελληνική κοινωνία? Τους έχουν φορολογήσει όλους μέχρι θανάτου. Οτιδήποτε συμβαίνει, είτε παρανομία, είτε νόμιμα της κυβερνήσεως, τα πληρώνει ο κόσμος. Έχουμε πρόβλημα με το περιβάλλον που λένε οι επιστήμονες αυτοί της δεκάρας. Παραμύθια. Πληρώνεις παραπάνω βενζίνη. Αυτή είναι η αντιμετώπιση του προβλήματος του περιβάλλοντος. Αν πληρώσεις εσύ τη βενζίνη από 25 ευρώ που κάνει 50, το περιβάλλον θα σωθεί. Ναι. Αυτός όμως που την παράγει από την ExxonMobil, τη βενζίνη, δεν έχει κάποιο πρόβλημα, θα παίρνει διπλά. Ναι. Και αυτός μπορεί να επιβαρύνει το περιβάλλον όσο του αρέσει. Χωρίς κανένα πρόβλημα. Εσύ είσαι το πρόβλημα. Εσύ είσαι το πρόβλημα, γιατί αν δεν είσαι το πρόβλημα, θα του κάνεις μήνυση ότι αυτός είναι το πρόβλημα. Έτσι. Καταλάβατε. Οπότε, του έρχεται πιο φθηνά να σου κάνει πλήση εγκεφάλου να δώσει 10 δις. Ναι. Στα μέσα μαζικής ενημέρωσης να σε πείσουν ότι υπάρχει κλιματική αλλαγή και εσύ είσαι το πρόβλημα και να πληρώνεις εσύ, παρά να πληρώσει 100 δις σε μηνύσεις. Ακριβώς. Καταλάβατε. Έτσι. Φταίει το πλαστικό, εσύ το πληρώνεις στους φόρους με την ανακύκλωση. Με την τζατούλα που θα πάρεις στο σούπερ μάρκετ. Εσύ θα τα πληρώσεις όλα αυτή τη στιγμή. Ναι, ακριβώς. Οπότε θα σε φορολογήσουμε μέχρι ανέχειας
μέχρι να σου πάρουμε το σπίτι, ξέρω εγώ, Σε για να σώσει αυτό, το περιβάλλον. σε αυτό το στάδιο είμαστε τώρα. Εντάξει. Που, Εγώ που παράγω τη βενζίνη με το βρωμερότερο τρόπο όσον αφορά το περιβάλλον, δεν φταίω και φταίει εσύ που πηγαίνει στη δουλειά σου λοιπόν κάθε μέρα έτσι, έτσι, και την πληρώνεις. έτσι. Λοιπόν, τι έχουν δημιουργήσει αυτοί, ένα κόσμο ειδόλων. Ναι, ναι. Πουθενά Θεός. Τις προάλλες εμφανίστηκε ο Γκέιτς σε ένα κανάλι και είπε, το κατανοώ, λέει, ότι το γεγονός ότι πηγαίνω έρχομαι, λέει, με το ιδιωτικό μου αεροπλάνο είναι πρόβλημα, λέει, για το περιβάλλον. Το κατανοώ όμως. Μας τα λένε στα μούτρα. Μας κοροϊδεύουν στα μούτρα. Ναι, εντάξει, το γνωρίζουμε αυτό, γιατί ε, εάν δεις τη δομή μιας χώρας, θα Ναι, καταλάβεις ότι μας δουλεύουν στα μούτρα, έτσι, που έχουν συγκεντρώσει όλο τον πληθυσμό σε 5 πόλεις. ακριβώς, Και όλος ο πλανήτης είναι άδειος. Καταλάβατε. ακριβώς. Και μετά σου λέει, α, ξέρεις κάτι, έξω από την Αθήνα είναι όλα βρώμικα. Ναι, ναι, Ωραία. Πάρε 5 εκατομμύρια κόσμο και άπλωσέ το σε όλη την Ελλάδα. Να δεις για πού τα καθαρίσει η Αθήνα. έτσι, Αλλά δεν το κάνεις. Γιατί το κάνεις, γιατί μπορεί να το ελέγχεις. ναι, ναι, ακριβώς. Λοιπόν, Μα και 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 αυτές οι πόλεις που λέγανε των 20 λεπτών, εάν κοιτάξετε τώρα τις ειδήσεις που βγάζουν αυτοί οι ίδιοι, έχουν φτάσει στα 4. Τα 20 λεπτά γίνανε 15, τα κάνανε 10, τα κάνανε 5 και τώρα πλέον είναι πόλεις των 4 λεπτών αυτή τη στιγμή που μιλάμε. ναι, θα φτάσουν των 20 δευτερολέπτων. Ναι, Να πηγαίνουν μόνο για κατούριμα ακριβώς, ακριβώς. από το κελί σου. Και επίσης να Και ξέρετε, δεν ξυπνάει, ποιο, ο κόσμος δεν ξυπνάει παρόλα αυτά, με τίποτα, έτσι. ποιο ήταν το βήμα που προώθησε αυτή την κίνηση. Η τηλεργασία. Ναι, ναι, ακριβώς. Τα πολυεργαλεία του COVID είναι και η τηλεργασία. Τι σημαίνει τηλεργασία? Σημαίνει μεταφέρεις το γραφείο σου, της εταιρείας σου, της τράπεζάς σου, όπου και να δουλεύεις, στο σπίτι σου. Ακριβώς. Αντί να πηγαίνεις λοιπόν στο γραφείο σου, ξέρω εγώ, και να μπεις στη διαδικασία συγκοινωνίες, οδηγό και οβεζία κτλ. Λοιπόν, το μεταφέρεις στο σπίτι σου, λοιπόν, στο γραφείο σου, σε ένα δωμάτιο και δουλεύεις Ναι. από εκεί. Και τηλεκπαίδευση για τα παιδιά. Και τηλεκπαίδευση για τα παιδιά. Τι Ακριβώς. κερδίζουνε? Τα πάντα. Τα πάντα. Αυτοί. Ναι. Τι κερδίζεις εσύ? Επίσης τα Περισσότερες πάντα. ώρες. Επίσης τα πάντα. Περισσότερες ώρες κάνεις, όχι τα πάντα, περισσότερες ώρες. Ναι. Γιατί ξυπνάς, ξεκινάς και δουλεύεις και άντε να βγάλω δουλειά, άντε να βγάλω δουλειά και οι 8 ώρες γίνονται 10. Και είσαι στη σπίτι σου, δεν έχεις πρόβλημα. Ναι, ναι. Καταλάβατε. Και αρχίζει μετά η μέρα σου, αρχίζει και μπαίνεις μετά μέσα σε μια δίνη που δεν μπορείς να βγεις. Ενώ τουλάχιστον με το να πηγαίνεις στο γραφείο σου, ήξερες ότι θα σχολάσαι, ότι έχω μια ώρα να πάω σπίτι μου, ξέρω εγώ κτλ. Δεν σχολάγεις την ώρα. Ακριβώς. Και επίσης μπορεί να αυξηθεί και ο φόρτος εργασίας σου που είσαι στο σπίτι σου. Έτσι. Έτσι. Λοιπόν, οπότε είναι όλα δικά τους αυτή τη στιγμή όσον αφορά αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και λέει τώρα, οι κάτοικοι λέει έχουν πάντοτε στο νου και στην καρδία τα είδωλα για να τη βεβηλώνουν. Εν της έμαση αυτών εις εξέχειας παραπέπτοκας και εν της ενθυμήμασής σου εις επίης εμιένου και ίγκυσας τα σημέρα σου και ήγαγες καιρών ετών σου. Δια τούτο δε δοκάσε εις ονειδισμών της έθνεση και εις επεγμών πάσες τες χώρες. Με τα αίματα λέει των αθώων ανθρώπων τα οποία εχίσατε έχετε περιπέσει εις βαρύτατα αμαρτήματα και με τα είδωλα τα οποία κατασκευάσατε εμολυνθήκατε και έτσι σύ αμαρτωλή πόλης έγινες αιτία να πλησιάσουν οι ημέρες της καταστροφής σου. Έφερε στο τέλος της υπάρξεώς σου. Δια τούτο εγώ θα σε παραδώσω εις τα ιδωλολατρικά έθνη προς εξευτελισμό σου, προς επεγμό σου εις όλας τας χώρας. Αυτό που ζει η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή. Με τα αίματα λέει των αθώων ανθρώπων. Ναι. Βλέπε ποια καταστροφή να πρωτοδείς. Να πρωτοδείς στο μάτι, στα τέπη. Όλοι αθώοι. Ναι. Ακριβώς.
έπιασε φωτιά και καήκαν όλοι εκεί μέσα. Η Μαφίν, λέτε. Ναι. Σε ποια χώρα γίνονται αυτά με 0 ενόχους? Ναι, μόνο εδώ. Σε ποια? Ναι. Με τα αίματα, λέει, των αθώων ανθρώπων τα οποία εχίσατε, έχετε περιπέσει εις βαρύτατα αμαρτήματα. Χρόνια τώρα, τα τελευταία 5 χρόνια τουλάχιστον, βλέπουμε σκάνδαλο στο σκάνδαλο να μπαίνει το ένα πάνω στο άλλο. Και λέμε τόσο καιρό εδώ πέρα. Και ίσως κάποιοι να σε ακούνε και ένα γραφικό άνθρωπο που λέει τα ίδια και τα ίδια. Ναι. Για όσους γνωρίζουν όμως, τίποτα δεν πάει χαμένο σε αυτή τη γη καταρχήν. Τίποτα. Υπάρχει Θεός για όσους γνωρίζουν. Για όσους δεν γνωρίζουν πάλι υπάρχει Θεός. Απλά δεν το γνωρίζουν. Λοιπόν, κάποια στιγμή η υπομονή του Θεού υπάρχει για ποιο λόγο? Για να την γλιτώσουν κάποιοι άνθρωποι που πρόκειται να σωθούν αργότερα. Γι' αυτό. Όχι ότι δεν ακούει, δεν βλέπει κτλ. Ναι. Όταν θα έρθει όμως το πλήρωμα του χρόνου, που έχει φτάσει η κοινωνία αυτή τη στιγμή στο τέλος, ξεκινάει ένα τσουνάμι γεγονότων και δεν ξεφεύγει κανένας. Ξεφεύγουν μόνο όσοι φέρουν το σφράγισμα του Θεού. Και πώς το φέρουν το σφράγισμα του Θεού? Αυτά όλα που είπαμε στην πρώτη εκπομπή, με την πνευματική τους ζωή και με το διαρκή τους αγώνα κόντρα στο ρεύμα της αμαρτίας και της ειδωλολατρίας. Λέει, με τα αίματα των αθώων ανθρώπων, τα οποία ηχήσατε, έχετε περιπέσει, λέει, βαρύτητα αμαρτήματα. Στους άρχοντες μιλάει εδώ, έτσι. Ναι, προφανώς. Βεβαίως. Στους άρχοντες. Βεβαίως. Και με τα είδα, νομίζω ότι θα ξεφύγουν όλοι αυτοί. Και δημοσιογράφοι, και πολιτικοί, και όλοι. Νομίζω ότι θα ξεφύγουν. Θα θυμηθείτε αυτό που σας λέω, ότι σε ένα κλάσμα του δευτερολέπτου θα χαθούν όλοι. Μια στιγμή θα χαθούν όλοι αυτοί. Έτσι κι εσύ, αμαρτωλή πόλης, έγινες αιτία να πλησιάσουν οι ημέρες της καταστροφής σου. Έφερες το τέλος της υπάρξεώς σου. Εσύ το έφερες το τέλος. Δια τούτο εγώ θα σε παραδώσω εις τα ειδωλολατρικά έθνη, προς εξευτελισμόν σου. Δεν είμαστε προτεκτοράτο στην Ελλάδα ειδωλολατρικών εθνών? Όπως είπαμε σε προηγούμενες εκπομπές, ότι ουδέποτε η Ελλάδα απελευθερώθηκε, απλά πέρασε σε χέρια άλλα. Ακριβώς. Έτσι. Μας παρέδωσε σε ειδωλολατρικά έθνη, προς εξευτελισμό μας. Προς επεγμόν σου εις όλα σας χώρας. Όλες οι χώρες μας δουλεύουν. Οι Έλληνες, λέει, ξέρετε τι λέει στο εξωτερικό, λόγω προπαγάνδας και τα λοιπά, οι Έλληνες δεν δουλεύουν. Ναι. Καφετέριες γεμάτες. Ναι. Ξέρετε ποια είναι η πραγματικότητα? Ο Έλληνας δουλεύει πιο πολλές ώρες από όλους τους Ευρωπαίους και αμείβεται το λιγότερο. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ναι. Λοιπόν, πώς έχει περάσει αυτό το πράγμα στο εξωτερικό? Επεγμό σου, λέει, εις όλα σας χώρας. Ξέρετε τι άλλο είναι στο εξωτερικό? Ότι οι Έλληνες είναι ζητιάνοι. Ζητιανεύουν τα πακέτα των μνημονίων που υπογράψανε 5 άτομα και δεν ρωτήσανε κανένα. Είναι ζητιάνοι, λέει, οι Έλληνες. Ύστερα από την ψήφιση του νομοσχεδίου λένε ότι οι Έλληνες είναι ομοφυλόφιλοι. Η πρώτη ομοφυλόφιλη ορθόδοξη χώρα που ψήφισε τέτοιο νόμο. Διεθνής εξευτελισμός. Έτσι. Προς επεγμό σου, λέει, εις όλα σας χώρα. Τες εγγυζούσες προσέ και τες μακράν απεχούσες από σου και επέξονται εν σύ. Ακάθαρτος οι ονομαστοί και πολλοί εν τες ανομίες, οι οποίοι, λέει, συνορεύουν προς σε σένα οι χώρες και προς εκείνες ακόμη που ευρίσκονται μακράν από σε. Όλε θα σε περιγελάσουν και θα σε εξευτελίσουν. Θα είσαι η διαβόητος δια την ηθική ακαθαρσία σου, δια την πλεισμονή των παρανομιών της πόλης. Λέει, και εκείνες που σε συνορεύουν οι πόλεις και είναι δίπλα σου θα σε εξευτελίζουν. Βλέπε Αλβανία, βλέπε Σκόπια, βλέπε Βουλγαρία, βλέπε Θράκη, Τουρκία. Βλέπε, τώρα έχει ξεκινήσει και Αφρική.
Ναι. από κάτω. Και οι χώρες που μας συνορεύουν λοιπόν, και οι χώρες στην άλλη άκρη του κόσμου. Καταλάβατε? Δηλαδή, τι συμβαίνει τώρα εδώ πέρα. Βλέπεις χώρες όπως, θα το πούμε ανάποδα, όπως η Κίνα, όπως η Ιαπωνία, ασιατικές, άσχετα με το τι πολίτευμα έχουν, εγώ θεωρώ τους ασιατικούς λαούς πάρα πολύ σοφούς, τέλος πάντων. Πώς φέρονται όσον αφορά την ελληνική κουλτούρα, με τα αρχαία, τα αγάλματα, τις τέχνες που τα έχουν περιπολού, και εδώ πέρα στην Ελλάδα γράφουν με σπρέι και βεβηλώνουν τη σοφία μας και το πνεύμα μας. Κάποιοι που φέρονται για Έλληνες, για μένα δεν είναι Έλληνες. Ανήκουν σε πολιτικά κόμματα, τα οποία αυτά κόμματα έχουν εβραϊκές ρίζες και τους έχουν εκπαιδεύσει και δεν ξέρω τι συμβαίνει κτλ. Δεν είναι Έλληνες. Βλέπεις στην Κίνα έχουν αντίγραφα ελληνικών αρχαιοτήτων μέσα σε υπερπολιτελή κτίρια και δίνουν τρισδιάστατα γυαλιά για να τα δεις καλύτερα. Και εδώ πέρα γράφουν με σπρέι απάνω τους. Εδώ φτάσανε στο φεστιβάλ Θεσσαλονίκης να γράψουν, να σηκώσουν επανό Destroy Greece. Ναι. Βλέπετε τι συμβαίνει τώρα εδώ πέρα. Έχουμε γίνει και το καταλαβαίνει φαντάζομαι ο κόσμος, έτσι, πώς μας συζητάνε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μόνο οι κυβερνητικοί και οι κομματικοί υποστηρίζουν ότι στην Ελλάδα πάνε όλα καλά. Ακριβώς. Όλο το υπόλοιπο σύμπαν μας έχει για πέταμα. Ναι. Αυτή τη στιγμή έξω. Έτσι. Λέει, ιδού λέει, η αφηγόμενη οίκου Ισραήλ έκαστος προς τους συγγενείς αυτού συνανεφήρωτο εν σύ όπως αρχαίος θέμα. Ιδού λέει, οι άρχοντες του Ισραηλιτικού λαού, δηλαδή με λίγα λόγια οι πολιτικοί μας άρχοντες, ο καθένας από αυτούς συνεφύρετο με τους συγγενείς του και συνομωτούσαν για να χύσουν αίμα αθώων ανθρώπων. Βλέπετε πόσο αρχαίο είναι το σόι που λέμε. Ναι, ναι. Έχουμε 3 οικογένειες στην Ελλάδα, 3 σόγια, που εδώ και χρόνια λιμένονται τον κόπο των Ελλήνων και τον υδρότα των Ελλήνων. Ιδού λέει οι άρχοντες του Ισραηλιτικού λαού, καθένας από αυτούς συνεφύρονται με τους συγγενείς του και συνομωτούσαν για να αρχίσουν αίμα αθώων ανθρώπων. Πόσα εγκλήματα έχουν κάνει οι πολιτικοί άρχοντες και έχουν περάσει το έτσι. Ατελείωτα. Ατελείωτα. Πατέρα και μητέρα εκακολόγουν εν σύ, και προς τον προσήλυτο ανεστρέφοντο εν αδικείς εν σύ, ορφανών και χείραν κατεδυνάστευον εν σύ. Οι πολίτες σου λέει ήβριζαν τον πατέρα και τη μητέρα των με σκοπό την αδικίαν. Σταματάω λίγο εδώ. Έχει δημιουργηθεί τώρα τελευταία ένα φαινόμενο. Τα παιδιά, επειδή μεγάλωσαν χωρίς αρχές και χωρίς Θεό μέσα τους, με τις γνωστές τακτικές, ρουσφέτια, κόμματα κτλ. Αυτή τη στιγμή βρίζουν τον πατέρα τους και τη μητέρα τους, τους απειλούν, με φοβερές απειλές να ξέρετε, γιατί πολύ απλά ο πατέρας τους και η μητέρα τους μεγάλωσαν χαραμοφάιδες, να σου το πω διαφορετικά. Ναι. Δεν έχουν μάθει ποτέ τους να δουλεύουν, βρήκαν σπίτια ακίνητα έτοιμα, τα οποία σπίτια και ακίνητα που τα βρήκαν έτοιμα από το αίμα και τον υδρότα κάποιων άλλων, που εκτόπισαν οι γονείς τους κάποιον άξιο και πιθανότατα είναι στο εξωτερικό αυτός ο άξιος, και αυτοί πήραν τις θέσεις αγράμματοι, άχρηστοι άνθρωποι, και ακριβώς γι' αυτό πήραν τις θέσεις όπως τις πήρανε, γιατί ήταν άνθρωποι αγράμματοι και άχρηστοι, και η φυσιολογική εξέλιξη του πράγματος είναι να βρίζουν τον πατέρα και τη μητέρα τους με σκοπό την αδικία. Κανένα σεβασμός, οι γονείς σου καταλήγουν σε γεροκομεία κτλ. Το αντίθετο το βλέπεις σε ευλογημένες, πολύτεχνες οικογένειες, εν Χριστώ οικογένειες. Ο πατέρας και η μητέρα δεν είχαν τίποτα,
παιδιά τους τίμια και γέρασαν σαν μεγάλοι πατριάρχες μέσα σε τιμές. Μέσα σε τιμές γεράσαν οι άνθρωποι. Με οικογένειες, με εγγόνια, με δυσέγγωνα κτλ. Και μέσα σε αγάπη και τιμές. Αυτοί που δεν είχαν τίποτα. Και μεγάλωσαν τα παιδιά τους τίμια. Συναναστρέφοντο λέει το προσήλυτο των ορφανών και τη χείρα καταδυνάστευον εντός της περιοχής σου. Παρακμή. Ορφανό και χείρα, δηλαδή τον αδύναμο, καταδυνάστευον μέσα στην περιοχή σου. Έχει βρει κανείς το δίκαιο του σε αυτή τη χώρα? Δουλεύει δικαιοσύνη για κανέναν από τους ανθρώπους? Δεν υπάρχει καν. Άμα πάει μια χείρα χωρίς άντρα, να διεκδικήσει κάποιο περιουσιακό της στοιχείο, τι παθαίνει? Τη θα τρώνε δικηγόροι, τα δικαστήρια δεν γίνονται ποτέ και πάει λέγοντας. Και έχουν πάθει χείρες αυτή τη στιγμή, τους έχουν μειώσει και τις συντάξεις που δουλεύανε σε όλη τους τη ζωή, και αυτοί και οι άντρες τους, κουνώντας στο δάχτυλο ότι και πολλά σου δίνουμε. Λες και τους τα χρωστάγανε. Και δεν τα δούλεψαν αυτά οι άνθρωποι. Αυτά συμβαίνουν τώρα. Και τα Άγια μου εξουθένουν και τα Σάββατά μου ευεβήλουν ενσύ. Εξευτέλιζαν τα ιερά μου, ευεβήλωναν μέσα εις αυτή ταύτην την πόλη, την αργία και τον αγιασμό του Σαββάτου. Ούτε Κυριακές, ούτε γιορτές, ούτε ιερά, ούτε όσια. Αυτό που είπαμε. Δουλειά, παχνί, παχνί, δουλειά. Δουλειά, παχνί, παχνί, δουλειά. Άνδρες ληστέησαν εσύ, όπως εκχέως εν σύ αίμα, και επί των ωραίων ίσιων εν σύ, ανώσια επίων εν μέσω σου. Οι κάτοικοι σου, λέει, ήταν άνδρες ληστές. Ληστές οι κάτοικοι. Για να χύνουν αίμα μέσα εισέ ο πόλης. Αθώον αίμα. Επάνω στα όρια έτρωγαν ειδωλικά θυσίας και γενικώς εν μέσω σου εξετρέποντο εις ανοσιουργίας. Λοιπόν, Σαρακοστή, Μεγάλη Σαρακοστή. Η επιτομή όλου του χρόνου και της πίστης μας. Η μεγαλύτερη νηστεία που τελειώνει με τη Σταύρωση του Κυρίου και την Ανάσταση. Τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή? Η τσίκνα έχει φτάσει μέχρι το διάστημα. Ελάχιστοι νηστεύουν. Ελαχιστότατοι. Και λέω τσίκνα, έτσι, για κρέας. Εννοείται, ναι. Ναι. Κατανοητό. Επάνω στα όρη, λέει, έτρωγαν ειδωλικά θυσίας. Και γενικώς εν μέσω του εξετρέπονται εις ανοσιοργίας. Οι κάτοικοι σου ήταν άνδρε ληστέ για να χύνουν αίμα εισέ ο πόλης αθώων αίμα. Πόσα εγκλήματα συμβαίνουν καθημερινά? Ακούμε συνέχεια μαχαιρώματα. Συνέχεια. Ναι. Ποιοι είναι οι κατοικοί σου? Είναι τα έθνη που έχουν έρθει απ' έξω. Που έχουν πιάσει όλες τις πόλεις. Και δεν τολμάς να πεις κουβέντα, γιατί θα σε χαρακτηρίσουν ρατσιστή και φασίστα. Έχουν έτοιμη την απάντηση. Εντάξει. Ο εγκληματίας, αν πεις ότι ο εγκληματίας είναι εγκληματίας, ασχέτου χρώματος, φυλής κτλ. Ο εγκληματίας είναι εγκληματίας. Είσαι ρατσιστής και φασίστας. Καταλάβατε? Έτσι, έτσι. Εμείς χωρίζουμε τον κόσμο σε δύο μέρη. Παγκοσμίως. Τους καλούς και τους κακούς. Ασχέτου φυλής, ασχέτου χρώματος. Λοιπόν, συμβαίνει στατιστικά αυτή τη στιγμή οι κακοί να είναι ως επιτοπλίστων μαύροι που έχουν έρθει απ' έξω. Αν πεις, βλέπω ότι τα μέσα ενημέρωσης αποφεύγουν με πολλή τέχνη να αναφέρουν τις προελεύσεις των εγκληματιών. Ότι αυτοί οι άνθρωποι έτσι έχουν μεγαλώσει, αυτή είναι η κουλτούρα τους στη χώρα τους και έχουν έρθει σε μια χώρα 2.000 χρόνων χριστιανική που έχει μαρτυρήσει για να έρθει η κουλτούρα αυτή τη στιγμή, τέλος πάντων στην όποια ευγένεια υπάρχει μέσα στη χώρα, και έρχονται ξαφνικά από εκεί που δεν υπάρχει, εκτός ότι δεν υπάρχει κανένας φραγμός,
από τις χώρες που έρχονται. Είναι και μεγαλωμένοι διχατιστές αυτοί εκεί πέρα. Στις κοσμικές χώρες Αφρικής θα βρεις ή τζιχαντιστές ή πειρατές για να επιβιώσουν. Γιατί έτσι τους έχουν φέρει τέλος πάντων, έτσι. Ναι. Ο δυτικός πολιτισμός τους έφερε εκεί. Αν τους άφηνε τους Αφρικανούς, ο δυτικός πολιτισμός μόνος τους, δεν θα είχαν κανένα πρόβλημα στη σας πληροφορώ. Δεν θα υπήρχε πείνα και πειρατεία και κλιματικότητα. Ή τέλος πάντων θα υπήρχε σε λιγότερο βαθμό. Θα είχαν οι άνθρωποι να φάνε. Θα είχαν τη χώρα τους. Καταλάβατε. Αυτό που είχε γίνει και στην Ελλάδα. Τώρα πια. Εσχήνοι, πατρός, απεκάλυψαν ενσύ και ενακαθαρσίες αποκαθημένοι εταπείνουν ενσύ. Υπήρξαν οι κάτοικοί σου, οι οποίοι προσέβαλαν την τιμή του πατρός των. Και άλλοι ήρχοντο εις ένωση και εξευτέριζαν γυναίκα η οποία βρίσκεται εις την ακάθαρτον αυτής ρίση. Αυτά ακούς και σήμερα. Τα ίδια. Έκαστος τη γυναίκα του πλησίον αυτού εινομούσαν. Και έκαστος την ύμφη αυτού εμίενεν εν ασεβία. Και έκαστος την αδελφή αυτού θυγατέρα του πατρός αυτού εταπείνουν εσύ. Καθένας λέει παρανομούσε με τη γυναίκα του πλησίον. Η μοιχεία αυτή τη στιγμή έχει φτάσει στα κόκκινα. Όχι, έχει φτάσει στα κόκκινα. Έχει γίνει κάτι το φυσιολογικό. Ακούς διαλόγους και συζητάνε γυναίκες. Οι άντρες, ας το πούμε, είναι πιο πρωτόγονοι πάνω σε αυτό το θέμα. Πρωτόγονοι, όχι καλοί, πρωτόγονοι. Ναι. Οι γυναίκες που υποτίθεται ότι χαρακτηρίζονται από την εδώ, αυτή τη στιγμή, καυχόνται για σχέσεις με τρίτους. Και όποια δεν έχει σχέση με τρίτο, είναι και υποδιέστερη στα πηγαδάκια τους. Και καθένας λέει παρανομούσε με τη γυναίκα των πλησίων. Και άλλοι εμόλυναν εν τη ασεβία την ύφη των. Έχουμε ενδοοικογενειακά σαρκικά μαρτήματα σιγά σιγά και ακούμε. Πεθερός με νύφη, ναι. Γαμπρός με πεθερά, κάτι παππούδες με εγγόνια τώρα τελευταία. Ναι, ναι. Τα έχετε ακούσει αυτά? Ναι, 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 φυσικά. Να τα. Άλλοι λέει η μάρταναν και με αυτή ακόμα την αδελφή τους, τη θυγατέρα του πατρός τους. Ακούσατε τώρα τελευταία κάτι ύστερα από όλες αυτές τις νομιμοποιήσεις των ομοφυλοφίλων ότι δεν πειράζει να έχεις και σχέση με την αδελφή σου? Ναι, κάτι βγάλανε. Ναι, κάτι βγάλανε ότι δεν υπάρχει ομοθεσία. Αυτά με τα χρωμοσώματα που λένε δεν είναι τίποτα. Μπράβο. Κάτι τέτοιο είχαν βγάλει. Ναι, ναι, και για τις, πώς το λένε, τις εξωσωματικές, νομίζω. Ναι, από εκεί ξεκίνησε. Ναι. Από εκεί ξεκίνησε και πάει να νομιμοποιηθεί πάλι όπως όλα. Ναι, ακριβώς. Βλέπετε ότι πάντα γινόντουσαν αυτά. Ναι, ναι, ναι. Και εμείς τώρα εξετάζουμε τι εξετάζουμε την Αγία Γραφή. Την εξετάζουμε τι έγινε τότε. Λέτε να μην γίνει τώρα. Άλλαξε κάτι. Πύργος της Βαβέλ. Ανεβήκαμε με τη τεχνολογία μας μέχρι το διάστημα και σκοτώσαμε τον Θεό. Τότε ήταν ο πύργος της Βαβέλ. Τώρα ξέρετε τι είναι, τα διαστημικά συστήματα. Να σας πω κάτι για τα διαστημικά συστήματα. Έξω από τη Γη δεν υπάρχει τίποτα. Τέλος πάντων στους πλανήτες μπορούμε να πάμε εδώ γύρω-γύρω. Στον Άρη, στο φεγγάρι κτλ. Τίποτα. Σκόνη. Όποιοι λένε ότι η τεχνολογία που αναπτύσσεται αυτή τη στιγμή, η διαστημική τεχνολογία, αποσκοπεί στην εξερεύνηση και στα ρομαντικά αυτά και τους πιστεύουν, είναι γελασμένοι. Αυτή τη στιγμή, ό,τι τεχνολογία υπάρχει, μία μέρα θα γυρίσει εναντίον της ανθρωπότητας. Και όποιος ελέγχει την ατμόσφαιρα, ελέγχει τα πάντα. Εκεί πάνε. Αυτός ήταν ο πύργος της Βαβέλ. Έλεγξες την ατμόσφαιρα, από εκεί και κάτω είσαι κυρίαρχος του κόσμου. Προβάλλεις ό,τι θέλεις. Πάει ο Θεός. Καταλάβατε? Έτσι. Δώρα
Ελάμβανο, ελαμβάνωσαν εν σύ, όπως εξίωση αίμα, τόκων και πλεονασμών, ελαμβάνωσαν εν σύ. Και συνετελέσω συντέλειαν κακία σου την εν καταδυναστία, εμού δε επελάθου, λέγει Κύριος. Να, αυτό που είπαμε. Οι κάτοικοι σου, λέει, λάμβαναν δώρα για να αρχίσουν αδίκως αίματα αθώων. Διαφθορά. Λάμβαναν δώρα για να χύνουν αίμα αθώων. Θυμάστε το περιστατικό που έγινε στο, στο βίο του Κρόκους στη Ρωσία. Εννοείται. 5.000 ευρώ πήρανε για αυτό το μακελιό. Ναι. Ο καθένας. 5.000 ευρώ για αυτό το πράγμα, τέλος πάντων, εκεί πέρα. Mm-hmm. Οι κάτοικοι σου, λέει, λάβαναν δώρα για να αρχίσουν αδίκως αίματα αθώων. Έπαιρναν τόκον. Τοκογλύφι. Έχουμε ένα επίσημο σύστημα τραπεζών νόμιμο που καταλυστεύει τον κόσμο καθημερινά από τόκους και προμήθειες. Έτσι. Ελάβανον όσο το δυνατόν περισσότερα από τους συμπολίτας των. Έφτασες εις ολοκλήρωση της κακίας σου. Τέλος, λέει, ως εδώ. Καταδυναστεύουσα τα θύματά σου. Εμέ δε με ελισμόνησες, λέγει ο Κύριος. Ξεχάσαμε ότι υπάρχει Θεός και Θεία Δίκη. Το ξεχάσαμε. Κοιμάται ο Θεός. Και φροντίζουν πάρα πολύ γι' αυτό οι ψευδοπροφήτες όλων των ειδών. Και οι δημοσιογράφοι, και οι ρασοφόροι, και οι πολιτικοί. Φροντίζουν να κοιμίζουν τον κόσμο ότι δεν υπάρχει Θεός. Εάν δεν πατάξω χείρα μου προς χείρα μου, εφής συντελέσαι εις επίησας και επί της έμασής σου της γεγεννημένης εν μέσω σου. Εάν όμως, λέει, χτυπήσω εγώ με γανάτι στο ένα μου χέρι προς το άλλο και αποστείλω τιμωρία δι' όσα κακά έχουν πραγματοποιηθεί εντός σου, δια τα κακά τα οποία εσύ διέπραξες και δια τα αίματα των αθώων τα οποία εχύθησαν εις τα σοδούς σου. Ή υποστήσεται η καρδία σου, ή κρατήσου σε χείρες σου εν τες ημέρες, εγώ ποιώ εν σύ, εγώ Κύριος, λέει, λάδικα και πίσω. Θα αντέξει, λέει, η καρδιά σου αυτή τη τιμωρία? Αυτό που έρχεται τώρα, θα τα αντέξει ο κόσμος? Ξέρετε, υπάρχει ελπίδα στο πίσω μέρος του μυαλού τους ότι δεν θα έρθει ποτέ. Καλά. Θα διαψευστούν. Όπως έχουν διαψευστεί μέχρι στιγμής πάνω σε όλα. Πάνω σε όλα έχουν διαψευστεί μέχρι στιγμής. Ό,τι έχουν πει είναι λάθος. Εντάξει, και έχει αποδειχθεί ότι είναι λάθος. Αυτή τη στιγμή η ιστορία, όπως λέγαμε, γράφτηκε και γράφει. Τι γράφει αυτή η στιγμή καθημερινά? Θανάτους. Από τι γράφει θανάτους? Από εγκληματικότητα, από το πρόγραμμα ευθανασίας που έβαλαν την ανθρωπότητα όλοι. Mm-hmm. Έτσι. Εννοείται. Και αυτό που έρχεται τώρα. Παγκόσμια γεγονότα. Πιστεύω να έχει καταλάβει ο κόσμος τι συμβαίνει γύρω μας αυτή τη στιγμή και πιστεύω να έχει καταλάβει ότι έτσι και αναφλεγεί τα μέτωπα και πάμε για τρίτο παγκόσμιο, θα κοπούνε όλα, τρόφιμα, εμπόρια, μετρητά, τράπεζες, τα πάντα και θα μείνουν εκεί που είναι. Και λέει, θα αντέξει η καρδιά σου, λέει, αυτή τη τιμωρία? Τα χέρια σου κατά τα ημέρες εκείνες που εγώ θα αποστείλω φοβερά σας τιμωρίας θα έχουν τη δύναμη να κρατηθούν και να μην παραλύσουν από τον φόβο? Εγώ ο Κύριος ομίλησα και έτσι θα κάνω. Τους δίνει υπόσχεση ο Κύριος εδώ πέρα, ο Θεός, ότι θα γίνει αυτό. Και θα σκανδαλιστούν τώρα όλοι και θα πούνε, «Ω, μα τι Θεός είναι αυτός?» Έτσι θα πούνε όλοι. Ναι. Λοιπόν... Γιατί είναι όλοι πολύ εντάξει. Ναι. Και είναι άδικος ο Θεός, έτσι. Ναι, το θέμα όμως ποιο είναι? Τι έχουμε πει? Τι έχει προηγηθεί σε όλες μας εκπομπές? Ότι ο Θεός είναι πατέρας πάνω απ' όλα. Ακριβώς. Καταλάβατε? Και επειδή είναι πατέρας, θα τους
τους τακτοποιήσει όλους όπως πρέπει. Έτσι. Αν φοβάσαι, σημαίνει ότι έχεις λερωμένη τη φωλιά σου. Ακριβώς. Έτσι. Αλλιώς δεν έχεις λόγο να αποκριθείς. Ακριβώς. Σημαίνει ότι είναι άλλος ο Θεός. Ναι. Και ο Θεός που σε πληρώνει όλο αυτόν τον καιρό, ο λάθος Θεός σου, με την παρουσία του κανονικού Θεού, που θα εξαφανιστεί εκείνη την ώρα, θα εξαφανιστείς και εσύ μαζί. Όσο υπάρχει χρόνος και το καταλάβει, κάποιος αυτό και το αλλάξει, πέρασε. Κάποια στιγμή, όπως έκλεισε η πόρτα της Κιβωτού και της φράγησε ο Θεός απ' έξω, όπως κάποια στιγμή στην Αποκάλυψη γέμισε ο ναός του Κυρίου καπνό και δεν μπορούσε να μπει κάποιος μέσα, κάποια στιγμή τελειώνει ο χρόνος της μετανοίας και ξεκινάει αυτό που υπόσχεται, εγώ ο Κύριος ομίλησα και έτσι θα κάνω. Και διασκορπιώσε εν της έθνεση και διασπερώσε εν τες χώρες και κλείψε η ακαθαρσία σου εξού. Θα σε διασκορπίσω ανάμεσα στα έθνη. Έγινε, έγινε. Όλη η αφρόκραμα της Ελλάδας έχει φύγει στο εξωτερικό να επιβιώσει. Αυτή τη στιγμή στη χώρα μας ούτε επιχείρηση μπορείς να κάνεις, ούτε να δουλέψεις ούτε τίποτα. Είναι όποιος αντέξει αυτή τη στιγμή. Θα διασπείρω τα τέκνα σου εις όλας σας χώρας και έτσι θα λείψει ο μολυσμός μέσα από την πόλη. Αυτό που σας είπα. Και κατακληρονομήσω εν σύ κατοθαλμούς των εθνών και γνώσεστε διότι εγώ Κύριος. Κατόπιν όμως λέει, θα αποκαταστήσω και πάλι στην κληρονομία σου ενώπιον όλων των ειδωλολατρικών εθνών και θα μάθετε ότι εγώ είμαι ο Κύριος. Όλο αυτό είναι παιδαγωγικό. Για να σπάσει σαπίλα αυτή τη στιγμή που έχει χτιστεί μία πάνω στην άλλη, δεν υπάρχει ανθρώπινος παράγοντας να το αντιστρέψει αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό θα έρθει αυτό που πρόκειται να έρθει. Επειδή δεν υπάρχει ανθρώπινος παράγοντας να το αντιστρέψει. Και είναι προς καλύτερο. Μετά λέει που θα σας διαλύσω, τι θα διαλύσει? Τη διεφθαρμένη κοινωνία θα διαλύσει. Τους πολιτικούς άρχοντας που ανέφερε πιο πάνω θα διαλύσει. Κατόπιν όμως λέει θα σε αποκαταστήσω, γιατί αυτός είναι ο Θεός. Γι' αυτό είπα πριν. Ναι, θα σκανδαλιστεί ο κόσμος τώρα. Όταν έρχεται η κάθαρση, σκανδαλιζόμαστε. Καταλαβες. Ναι, δεν μας αρέσει. Το γιατρό να του καθαρίσει τα άλκη και τα αποστήματα, τρέπεται και φεύγει για να μην σκανδαλιστεί, για να μην πονέσει. Ή κάθεται εκεί πέρα μέχρι να τελειώσει η θεραπεία και να γίνει καλά. Καταλάβατε. Και γίνεται λόγος Κυρίου προς με λέγον. Ή ανθρώπου, ιδού, γεγόναν σήμη ο οίκος Ισραήλ, αναμεμειγμένοι πάντες χαλκό και σιδηρό και κασιτέρο και μολύβο, εν μέσω αργυρίου αναμεμειγμένος εστί. Ή ανθρώπου λέει, ιδού, ο Ισραηλιτικός μου λαός έγινε λαός ανάμεικτος. Ανάμεικτος λαός. Σας θυμίζει κάτι? Ανάμεικτος. Ναι. Και Σαχάρα η Αφρική. Έτσι. Και η άλλη μισή Ασία. από πάνω από αυτό και Τούρκοι και Βούλγαροι και δεν ξέρω εγώ τι και όλοι. Όλοι μαζί. Όλοι μαζί εδώ στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα. Και η Ελλάδα τι? Η μεγάλη μάνα με 400 δις χρέος. Δεν έχει να θρέψει τους πολίτες της η Ελλάδα λοιπόν. Ναι, και γεμίσει από όλο τον πλανήτη. Και γεμίσει από όλο τον πλανήτη. Και άμα πεις κάτι, είσαι φασίστας, ξέρω εγώ, ρατσιστής. Ναι, ακριβώς. Λοιπόν, είσαι ρατσιστής. Ναι. Στο τέτοιο. Αλλά αυτοί που σε κατηγορούν για ρατσιστή, δεν φιλοξενούν κανένα από όλους αυτούς στο σπίτι τους. Γιατί αυτό? Όχι, ναι. Από τη μεγάλη ιδέα του κομμουνισμού δεν πάει κανένας στις κομμουνιστικές χώρες να ζήσει. Ναι. Πήγε ένας, τις προάλλες είχαν μια διαδήλωση στο Λονδίνο. Είχαν βγει με κάτι πανό, καλώς ήλθατε μετανάστες και κάτι τέτοια. Και έκανε ένα ντοκιμαντέρ εκεί ένας δημοσιογράφος και πήγαινε και τους ρώτησε για αυτούς πόσους λέει από αυτούς που καλωσορίζετε, λέει πώς θα πάρετε σπίτι σας. Ο ένας έλεγε είναι το σπίτι μου μικρό, ο άλλος ξέρω εγώ, η άλλη έλεγε φοβάμαι και δεν μπορώ να πάρω στο σπίτι μου. Είχαν 1.000.000 δικαιολογίες, αλλά να τους πάρει και οι υπόλοιποι, ας πούμε, καταλάβατε. Εγώ ναι μεν
Είμαι υπέρ, αλλά δεν κανένα στο σπίτι μου. Σιγά μην σπάρω στο σπίτι μου. Τέτοιοι είναι. Αυτό είναι. Όπως το λέτε ακριβώς, όπως το περιγράφετε. Τι συζητάμε. Ακριβώς. Ξέρετε ποια θα ήταν η υγιής κατάσταση? Η υγιής κατάσταση είναι να μην χρωστάμε τίποτα. Ναι. Και μετά, με τον νόμιμο ποσοστό που υπάρχει σε κάθε χώρα, ένα 4, ένα 5, ένα 10%, δεν ξέρω πόσο είναι, να απορροφήσεις κάποιους ανθρώπους που πληρούν τις προϋποθέσεις. Ναι. Και σε αυτές τις προϋποθέσεις, καταρχήν να βρίσκονται σε πόλεμο. Ναι. Εντάξει. Και από τη στιγμή που δεν βρίσκονται σε πόλεμο, ναι, να αφομοιώσεις κάποιους ανθρώπους αυτό το 5-6%, 7% που μπορείς να το αφομοιώσεις, έτσι. Να τους εκπαιδεύσεις, να τους μάθεις τη γλώσσα και από άλλες χώρες που έχουν φτώχεια και δεν μπορούν να ζήσουν οι άνθρωποι κτλ. Και να ζουν όλοι ευτυχισμένοι και να δοξολογούν το Θεό. Εδώ έχουμε διαστροφή των πάντων αυτή τη στιγμή. Και όχι μόνο διαστροφή των πάντων, έτσι και βγεις και το πεις ότι είναι διαστροφή των πάντων, γίνεσαι και κατηγορούμενος. Γιατί είσαι κατηγορούμενος, γιατί λες το αυτονόητο. Γι' αυτό είσαι κατηγορούμενος. Έτσι. Έγινε, λέει, λαός ανάμεικτος. Όπως είναι, λέει, το μείγμα αυγενών και αγενών μετάλλων. Χαλκού σιδήρου, κασιτέρου και μολύβδου ανανομιγμένο με άργυρο. Δια τούτο υπόν. Κάθε λέγει Κύριος. Ανθών εγένεστε η σύγκραση μίαν, δια τούτο εγώ εισδέχομαι εμάς εις μέσω του Ιερουσαλήμ. Δια τούτο είπε. Αυτά λέγει ο Κύριος. Επειδή εκακίε και οι αιρετές σας έγιναν ένα μείγμα. Γι' αυτό εγώ λέω να σας μαζέψω, λέει, στο μέσο του Ιερουσαλήμ. Όπα. Χλιαρή, ψυχρή και ζεστή, όλοι ένα μείγμα. Και όταν μαζεύουμε το μείγμα στη μέση της Ιερουσαλήμ, ξέρετε τι μου μυρίζει εμένα? Φωτιά. Να χωριστεί το μείγμα, για να χωρίσει πρέπει να πέσει στην πυρά. Έτσι. Να αρχίσουν να λιώνουν τα μέταλλα. Έτσι. Και λέει θα σας μαζέψω στην Ιερουσαλήμ. Καθώς εισδέχεται άργυρος και χαλκός και σίδηρος και κασίτερος και μόλιβος, εις μέσω καμίνου, το εκφυσίσε εις αυτό πυρ του χωνευτήνε. Ούτως εισδέξω με ενοργή μου και συνάρξω και χωνεύσω εμάς. Όπως ακριβώς λέει εισάγεται. Το μείγμα του αργύρου, του σιδήρου, κασιτέρου και μολύβδου μέσα στο χωνευτήριο, διαναλιώσει και διαλυθεί με το ξάναμα του πυρός, κατά παρόμοιο τρόπο θα σας μαζέψω κι εγώ εν τη οργή μου εντός της πόλεως και εκεί θα σας τιμωρήσω δια του πυρός. Και πολύ φοβάμαι ότι κάπως έτσι θα γίνει εντός ολίγου. Και εκφυσίσω εφ' ημάς εν πυρή οργής μου και χωνευθήσεστε εν μέσω αυτής. Με το φύσιμά μου θα ξανάψω τη φωτιά της οργής μου και θα χωνευτείτε μέσα σε αυτή την πόλη. Έχουμε πει επανειλημμένως αυτό που είπαμε στην πρώτη εκπομπή. Η πρώτη εκπομπή και η τελευταία εκπομπή αυτή τη στιγμή είναι οι δύο όψεις του ιδίου νομίσματος. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Γιατί, τι λέει τώρα? Είχαμε πει τότε για την ερμηνεία της πόλεως, του Ιερουσαλήμ. Πώς με την πρόρηση του Κυρίου, που τους είπε τότε, όταν θα δείτε το βδέλημα της ερημόσεως, εστός εν τόπο Αγίο, τότε η εν τη Ιουδαία φευγέτωσαν εις τα όρη. Και σε ένα άλλο Ευαγγέλιο, και στα 4 Ευαγγέλια υπάρχει αυτή η προφητεία και λέει και κάποια διαφορετικά στοιχεία. Όταν θα δείτε, λέει, την πόλη κυκλουμένη από στρατό, φύγετε. Τους είπε τότε ο Κύριος. Και είπαμε ποιο είναι το σφράγισμα του Θεού στο μυαλό των ανθρώπων κατά πρώτο. Τους είχε προειδοποιήσει και τους είχε πει κάτι παράλογο. Σαν αυτά τα παράλογα που λέμε εμείς εδώ στις εκπομπές μας. Και τους είχε πει όταν θα δείτε να έρχεται στρατός, φύγετε. Ενώ η νοοτροπία τότε ήταν να κρυφτούν στις πόλεις που ήταν κάστρα. Οπότε η συμπεριφορά των χριστιανών ήταν μη φυσιολογική για την εποχή.
Και πάλι τους κοροϊδεύανε και πάλι τα ίδια και τα ίδια που λέμε τώρα. Λοιπόν, είπαμε τότε ότι το βδέλμα της οριμώσεως ευθώς εν τόπο Αγίο, αυτό είχαμε πάρει τότε εμείς σαν ένασμα και κάναμε τις εκπομπές, ήταν η εγκύκλειος του Τσιόδρα που τη διαβάσανε μέσα στη Θεία Λειτουργία. Μάλιστα. Περάσανε 2 χρόνια από τότε. Εννοείται ότι δεν γίνεται αυτή τη στιγμή όλη η ζήμωση. Και γιατί δεν γίνεται αυτή τη στιγμή? Για να μπορέσει ο κόσμος να προετοιμαστεί. Γιατί έχει καθαρά παιδαγωγικό σκοπό όλο αυτό το πράγμα και όχι καταστρεπτικό σκοπό. Αντί θέλω ο Θεός να μας καταστρέψει, θα μας κατέστρεφε. Δεν θα χρειαζόταν ερμηνείες, προφητείες, να μας αφήνει την Αγία Γραφή, να τα βλέπουμε γραμμένα εδώ μέσα, να τα ταυτίζουμε με τη σημερινή εποχή και τη σημερινή κοινωνία. Δεν θα γινόταν όλη αυτή η διαδικασία, θα μας είχε καταστρέψει προπολού. Λοιπόν, και λέει, και γίνεται ο λόγος Κυρίου προς με λέγον, οι ανθρώπου υπόν αυτοί, σοι υγείου βρεχόμενοι, ουδέοι ετός εγένονται επί σε, εν ημέρα οργής. Οι ανθρώπου, λέει, υπέει σε αυτή τη χώρα του Ισραήλ, σοι σε μια ξηρά χώρα, η οποία δεν ποτίζεται και δεν καρποφορεί, διότι εξαιτίας της οργής μου, κατά τις ημέρες αυτάς, δεν έπεσε βροχή εισέ. Πέραν της ξηρασίας της πραγματικής που λέει εδώ, αυτό να το προσεγγίσουμε αλληγορικά, γιατί αυτή την αλληγορία που είναι μέσα τα πνευματικά κείμενα, Ναι. ότι η ξηρά χώρα είναι η ψυχή χωρίς Θεό. Άνυδρος, χωρίς το ίδρο της ζωής δηλαδή, και ξερή. Εσύ λέει σε μια ξηρά χώρα, η οποία δεν ποτίζεται και δεν καρποφορεί. Δεν ποτίζεται από τι? Από την ευλογία του Θεού. Και δεν καρποφορεί τι? Αρετές. Ναι. Διότι εξαιτίας της οργής μου, λέει, κατά τις ημέρες αυτάς, δεν έπεσε βροχή εισέ. Είναι αυτό που λέμε, ότι κάποια στιγμή πάβει και αυτός ο πνευματικός λόγος. Ψάχνει να ακούσει ένα πνευματικό λόγο και δεν υπάρχει. Είναι όλα κοσμικά. Τα πάντα. Οι διαφυγούμενοι εν μέσω αυτής ως λέοντος εριόμενοι αρπάζονται σε αρπάγματα, ψυχάς κατεστίονται στην δυναστεία και τιμάς λαμβάνονται σε αδικία και εχείρως εκκλησίαν εμέσω σου. Ακούστε τώρα εδώ μια παράγραφος που είναι η ελληνική κοινωνία καρπών. Οι άρχοντές σου εν μέσω σου είναι λέοντες. Λέοντες. Τι να πω, αιμοσταγία διφάγα ζώα. Αυτή είναι ο πολιτικός μας κόσμος αυτή τη στιγμή. Όσοι υπάρχουν μέσα στη Βουλή, οι οικογένειές τους, τα ξαδέρφια τους, οι φίλοι τους, οι επιχειρήσεις τους, μέχρι το δημόσιο υπάλληλο. Λέοντες που ορίονται εναντίον των θυμάτων των. Ακόμα και οι δημόσιοι υπάλληλοι πληρώνονται μία στο τέλος του μηνός από το κράτος και μία από το πολίτη με τα φακελάκια. Γιατί? Για να κάνουν τη δουλειά τους. Ναι. Ορίονται εναντίον των θυμάτων του. Αρπάζουν και ληστεύουν συνεχώς. Κράτος διαφθοράς. Κατατρώγουν με τη δύναμή των περιουσίας αδυνάτων ανθρώπων. Πριν μια πενταετία, το δασαρχείο χαρακτήρισε όλη την Ελλάδα δασικά. Και όποιος πρόλαβε να κάνει έσταση, πρόλαβε. Και ό,τι δεν χαρακτήρισαν δασικά, το κάνανε natura, για να μην μπορεί να κάνεις τίποτα. Καταλαμβάνουν αξιώματα με αδικίας, ρουσφέτια δηλαδή, και εξαιτίας των πολλών φόνων έχουν πληθυθεί εν μέσω σε εχείρε. Από τους πολλούς φόνους, λέει, έχουν πληθυθεί, λέει, οι χείρες αυτή τη στιγμή στο τέτοιο. Και οι ιερείς αυτής υφέτησαν νόμο μου και βεβήλουν τα Άγια μου, αναμέσων Αγίου και βεβήλου ούδι έστελον και αναμέσων ακαθάρτου και του καθαρού ούδι έστελον. Και από το Σαββάτο μου παρεκάλυπτον στους οφθαλμούς αυτών και βεβηλόμουν εν μέσω αυτών. Και αυτοί, λέει, ακόμη οι ιερείς της πόλεως παρέβησαν τον νόμο μου. Ευεβήλωσαν τους ιερούς τόπους, των ναών και το θυσιαστήριο.
Αυτά που λέγαμε Ναι. στην προηγούμενη εκπομπή. Δεν είναι κακό να την ακούσουν. Μμμ. Δεν έκαναν διάκριση μεταξύ Ιερού Πράγματος και Βεβήλου. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή μια νοοτροπία στις τάξεις Εκκλησίας ότι δεν πειράζει το ένα, δεν πειράζει το άλλο, δεν πειράζει τίποτα. Ναι, φυσικά. Ναι, δεν υπάρχει διάκριση Ιερού Πράγματος και Βεβήλου. Όλοι καλοί αυτή τη στιγμή. Ναι. Νηστεύεις, έλα. Δεν νηστεύεις, έλα πάλι. Στο τέτοιο. Ε, αυτό στην ουσία δημιουργήθηκε μετά τη Σύνοδο του Κολυμπαρίου, που ισοπαίδωσαν τα πάντα εκεί πέρα. Μμμ. Ό,τι κανόνας είχε μείνει κτλ. Εντάξει, η Εκκλησία έχει μια νοοτροπία, την νοοτροπία ε, της οικονομίας λεγόμενης. Δηλαδή, έχουμε τους νόμους, τους κανόνες της Εκκλησίας με τις νηστείες, τις προσευχές, τις αγρυπνίες και δεν ξέρω εγώ τι, τον νόμο του Θεού, και υπάρχει μέσα εκεί και η οικονομία. Δηλαδή, τι σου λέει? Σου λέει ότι όλη αυτή τη διαδικασία την περνάς για να σταυρώσεις τα πάθη και να σου κρυθούν οι αρετές. Έτσι. Και όχι να πάθεις ζημιά στην υγεία σου. Οπότε υπάρχει οικονομία. Οικονομία τι σημαίνει? Ότι όποιος είναι άρρωστος, όποιος έχει πρόβλημα, μπορεί να πάρει ευλογία από το πνευματικό του και να τρώει και να πίνει και ένα και υπακοής είναι καλυμμένος. Μμ. Όχι όμως ότι είναι νόμος αυτό. Αυτό είναι η εξαίρεση που επιβεβαιώνει τον νόμο και στα πάντα. Αυτό χάθηκε. Και γίναμε όλοι ένα. Δεν υπάρχει τώρα καλός και κακός. Αυτό που λέει ο Κύριος στην Αποκάλυψη, θέλω να είσαι ψυχρός και ζεστός. Αν είσαι χλιαρός, μέλωσε εμέσωσε. Να σε ξεράσω, του λέει, από την Εκκλησία. Αυτό αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει. Είναι όλοι χλιαροί. Και καλλιεργείται αυτό το πράγμα της χλιαρότητας. Δεν έκαναν, λέει, διάκριση μεταξύ Ιερού Πράγματος και Βεβήλου. Κάτι λένε και τώρα τελευταία ότι οι ομοφυλόφιλοι είναι οι αδερφοί μας που διαστρέφουν τη φύση του Θεού, αλλά δεν πειράζει να έρθουν και στην Εκκλησία να παντρευτούν. Κάτι τέτοια να ακούστηκαν. Πράγματι. Δεν ξεχώριζαν το νομικός, λέει, καθαρόν από το ακάθαρτο. Δεν ξεχώριζαν, λέει, τον νόμο του Θεού, αυτό που είπαμε. Το καθαρό από το ακάθαρτο. Εσκέπαζαν, λέει, τα μάτια τους και δεν επρόσεχαν τα Σάββατά μου, τις Κυριακές δηλαδή, και έτσι ευεβηλώνεται από αυτούς το όνομά μου εν μέσω των κατοίκων. Αυτοί, λέει, πρώτοι σκανδάλιζαν τον κόσμο που τα είχαν ισοπεδώσει όλα. Οι άρχοντες αυτής εν μέσω αυτής ως λύκοι αρπάζοντες, αρπάγματα του είχε αίμα όπως πλεονοξία πλεονεκτώσει. Οι άρχοντες, πάμε πάλι στους πολιτικούς, εν μέσω της πόλεως ήταν σαν τους λύκους. Αυτά που έχουν γίνει τώρα με τις εταιρείες. Είναι δύο-τρεις οικογένειες πολιτικών που έχουν μαζέψει όλες τις εταιρείες σε μία εταιρεία. Και όποια εταιρεία δεν απορροφάνε, τη διαλύουν. Ακούσατε ένα περιστατικό που έφαγε η εταιρεία Ένος ένα πρόστιμο 700.000 επειδή είχε τον ορακά 2 ευρώ πιο φθηνό από το Παραπαστάνθη? Όχι, δεν το άκουσα. Ναι. Για θέμητο ανταγωνισμό, λέει. Εν μέσω της ακρίβειας που δεν είχε ο κόσμος να φάει αυτή τη στιγμή, επειδή η εταιρεία Ένος ήταν πιο φτηνή και πιο προσιτή από τον Παραπαστάνθη, έφαγε 700.000 πρόστιμο. Τι διαλύσανε. Έλα όμως που έγινε αρνητική διαφήμιση. Και είπε ο κόσμος, έτσι είστε, μόνο ένας από εδώ και στο εξής. Να πληρώσει και τα 700.000 και να βγάλει και 1 εκατομμύριο. Πού ανήκει ο Παραπαστάθης? Στα εβραϊκά λόμπι. Και έρχονται και λένε εβραϊκά λόμπι. Ευκαιρία να το πούμε και αυτό εδώ. Σπάσει το μονοπόλιο που έχουμε στήσει εμείς για να περνάμε καλά και να καταλυστεύουμε τον κόσμο, που δεν υπάρχει πληθωρισμός. Πληθωρισμός δεν υπάρχει. Η λέξη πληθωρισμός είναι μια ατυχής λέξη για να περιγράψει την εσχροκέρδεια μέσω μονοπωλίου λομπιστών. Εσχροκέρδεια μέσω του μονοπωλίου της ελίτ που ελέγχουν τα λόμπι.
των αρχόντων. Αυτό είναι ο πληθωρισμός αυτή τη στιγμή. Ακριβένουν τα πάντα. Γιατί ακριβένουν, ρε παιδιά, τα πάντα? Χωρίς λόγο. Ναι. Γιατί προσθέτουμε νούμερα στις τιμές. Γι' αυτό ακριβένουν τα πάντα. Γιατί προσθέτουμε νούμερα? Γιατί δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Γιατί δεν υπάρχει ανταγωνισμός? Γιατί εμείς ελέγχουμε, μας ανήκουν όλες οι εταιρείες. Όποια εταιρεία δεν μας ανήκει, λοιπόν, και υπάρχει ανταγωνισμός και ρίχνει τις τιμές, τις ρίχνουμε 800.000 πρόστιμο για να τις σβήσουμε, να υπάρχουμε μόνο εμείς. Αυτός είναι ο πληθωρισμός αυτή τη στιγμή. Οι άρχοντες, λέει, εν μέσω της πόλεως, σαν τους λύκους, αρπάζουν τα θύματά τους, χύνουν το αίμα για να αποκτήσουν με την αχόρτωτον πλεονεξία των όσο το δυνατό περισσότερα. Και οι προφήτες αυτής αλήφοντες τους πεσούνται ορώντες μάταια, μαντευόμενοι ψευδοί, λέγοντας: τάδε λέγει Κύριος, και ο Κύριος σου ελάλησε. Και οι ψευδοπροφήτες, λέει, της πόλεως, αυτούς που είχαμε πει στην αρχή, οι οποίοι, λέει, κολακεύουν και διαφημίζουν τους κακούς άρχοντές σας, οι ψευδοπροφήτες, λέει, της πόλεως, οι οποίοι κολακεύουν και διαφημίζουν τους κακούς άρχοντές σας. Λίστες πέτσα. Αυτοί διαφημίζουν και κολακεύουν τους κακούς άρχοντές σας. Όλα τα κανάλια δηλαδή. Ναι, τα κανάλια. Θα καταστραφούν και αυτοί, λέει. Όλοι αυτοί οι οποίοι βλέπουν ψευδή οράματα και εξαγγέλουν ψευδής μαρτίας και οι οποίοι λέγουν αυτά λέγει ο Κύριος, ενώ ο Κύριος δεν ομίλησε καθόλου προς αυτούς, τώρα μιλάει για τους δροσοφόρους. Ναι. Αυτοί που λένε στον κόσμο δεν τρέχει τίποτα. Δεν νικούτε. Πηγαίνετε με την κυβέρνηση. Θυμάστε πως ξεκινήσαμε την πρώτη μας εκπομπή? Που βγήκε κάποιος από αυτούς και καλούσε το πλήρωμα της Εκκλησίας σε εμβολιασμούς. Φυσικά. Είναι και μεταποής. Ναι. Φυσικά. Αυτό είναι ο Κύριος. Να κάνετε υπακοή. Ενώ ο Κύριος, λέει, δεν ομίλησε καθόλου προς αυτούς. Λαών της γης εκπιεζούνται αδικία και διαρπάζοντας αρπάγματα φτωχών και πέντε, καταδυναστεύοντες και προς τον προσήλυτο νου αναστρεφόμενοι με τα κρίματος. Και αυτοί, λέει, καταπιέζουν με τις αδικίας των λαών της χώρας, ληστεύουν και αρπάζουν τα ξένα πράγματα, φτωχών και πεινόντα κατατυραννούν. Ποιος είναι ο φτωχός και ο πεινόντας που κατατυραννούν? Η χήρα, ο συνταξιούχος, ο ιδιωτικός υπάλληλος, όλοι που δουλεύουν. Ποιοι τους κατατυραννούν? Αυτοί που δεν δουλεύουν. Και που δεν έχουν δουλέψει ποτέ τους. Και γι' αυτό τους κατατυραννούν. Και γι' αυτό δεν θέλουν να πέσει αυτό το σύστημα. Και προς τον ξένον δεν αναστρέφονται και δεν φέρονται με δικαιοσύνη. Και ζήτουν εξ αυτών άνδρα αναστρεφόμενο ορθός και αισθότα από προσώπου μολοσχερός εν το καιρό της γης, του μη εις τέλος εξαλείψει αυτήν και ουχεύρων. Αυτό είναι ένα σημείο εδώ πέρα που είχε γίνει και με την καταστροφή του Σοδόμου και Γομόρων. Που ήταν ο δίκαιος Αβραάμ και έκανε παζάρια με τον Θεό και του λέγε: αν θα βρεις τόσους, θα τα καταστρέψεις τα Σοδόμα και τα Γόμορα. Του λέγε: όχι, και κατέβηκε στους 10. Και δεν βρήκε ούτε 10. Αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην κοινωνία. Πάω στο κακό στο χειρότερο και αυτό είναι δείχτης καταστροφής αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει ούτε ένας μη συμβιβασμένος που να αντισταθεί σε αυτό το σύστημα με κίνδυνο της ζωής του. Της κοινωνικής του ζωής, εννοώ. Όχι της βιολογικής του ζωής. Ναι. Δεν θέλει θυσιάσει τίποτα. Και μια μέρα ψάχνει ο Θεός να βρει έναν και δεν βρίσκει κανέναν. Και τότε έρχεται ο όλεθρος. Και ζήτησα, λέει, μεταξύ αυτών άνθρωπων, ο οποίος να συμπεριφέρεται ορθώς και δικαίως. Δεν ψάχνα να βρω, λέει, ένα καλό άνθρωπο και ένα δίκαιο. Να σταθεί άρτιος και ακατηγόρητος ενώπιόν μου κατά την κρίσιμη εποχή της χώρας αυτής, για να μην την καταστρέψω τελείως, και δεν ευρήκα. Λοιπόν, και εξέχει από αυτήν θυμό μου εν πυρή οργής μου του συντελέσε, τα σοδούς αυτών, εις κεφαλάς αυτών δέδοκα λέγει Κύριος. Δια τούτο, λέει, αφήκα να ξεσπάσει εναντίον της ο δίκαιος θυμός μου και η φωτιά της οργής μου, ώστε να τους εξοντώσει. Έριψε πάνω, λέει, στις κεφαλάς των την ευθύνη. Έρχονται οι ευθύνες τώρα. Δια τους παρανόμους τρόπους και δρόμους της ζωής των, λέγει ο Κύριος. Έφτασε η ώρα. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο χωρίς επιστροφή αυτή τη στιγμή και διαβάζοντας τα παγκόσμια γεγονότα και τα ελληνοτουρκικά βλέπουμε αυτή τη στιγμή ότι έρχεται μάχαιρα.
Οι Τούρκοι βγήκαν από συνθήκες περιορισμού οπλικών συστημάτων και ετοιμάζονται για πόλεμο. Και μαζεύουν κόσμο στα σύνορα της Ελλάδος. Ο ευρωπαϊκός άρχοντας των Τούρκων, ο Ερντογάν, φεύγει. Σε λίγο καιρό αναλαμβάνουν οι γκρίζοι λύκοι και μπαίνουμε στην εποχή των γεγονότων. Και φτάσαμε στο τέλος της τριλογίας, του κεφαλαίου και της κοινωνίας όπως την ξέραμε. Ξέρω πολλοί θα πούνε δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Πάντα, Αυτά τους λένε οι ψευδοπροφήτες έτσι, πάντα έτσι λένε. κάθε μέρα. Και παρακολουθώντας αυτή τη στιγμή τις κινήσεις της Τουρκίας ειδικά, πώς έχουν απικήσει με τις υπερδομές το μισό Αιγαίο, τι χάρτες βγάζουν, τι λένε οι Τούρκοι οι ίδιοι αναλυτές εκπομπές τους, είναι θέμα χρόνου αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, κάνουμε μια εκτίμηση βάση των δημοσιευμάτων που διαβάζουμε, σε συνδυασμό με την πνευματικότητα της κοινωνίας μας αυτή τη στιγμή, βάσει του κεφαλαίου που αναλύσαμε σήμερα. Αν τα παντρέψει αυτά τα δύο, μένουν μήνες μέχρι τον ΠΑΜ. Το πολύ μέχρι τέλος Ιουλίου. Και θα ξεκινήσει μέρα με τη μέρα να τα βλέπουμε αυτά. Μέρα με τη μέρα θα πέσει ο Ερντογάν, θα αρχίσει μια αποσταθεροποίηση στην Τουρκία, θα αρχίσουν οι προφητείες των ασκητών του Αγίου Παϊσίου, ό,τι έχουμε ακούσει και έχουμε διαβάσει μέχρι στιγμής, ένα-ένα θα αρχίσει να μπαίνει στη θέση του. Πριν 6 χρόνια είχε πει ο Μητροπολίτης Μόρφου μία προφητεία για την πτώση του Ερντογάν και των γεγονότων. Φτάσαμε. Ίσως θα μπορούσαμε να βάλουμε τους συνδέσμους στην περιγραφή από κάτω να τα βρούνε κατευθείαν ο κόσμος. Βεβαίως. Επίσης και σε μια πρόρηση ενός ασκητή γνωστού μας εδώ πέρα που είχε πει για το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν. Που είχαμε πληροφορηθεί παλαιότερα ότι το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν είχε χτυπηθεί από μυστικές υπηρεσίες Ισραηλινών. Τώρα συζητάνε να το χτυπήσουν κανονικά για να γλιτώσουν τα αντίπεινα από το χτύπημα που κάνανε στην Ιρανική πρεσβεία. Ναι. Οι Ισραηλινοί. Και είχε πει τότε ο γέροντας, θα κάθεστε να πίνετε τον καφέ σας και ξαφνικά θα αναφλεγεί όλος ο κόσμος. Ένα πρωί, μόλις χτυπηθεί λέει, το πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν, ξεκινάνε όλα. Και θα μπουν μία-μία οι χώρες τώρα και θα μπούμε σε αυτή και θα τελειώσει πια αυτή η παρακμή και αυτή η βλασφημία σε πρώτη φάση στη φύση την ίδια και σε δεύτερη φάση η βλασφημία στο Θεό. Και μόλις τελειώσει όλο αυτό το χάος που έρχεται, ακριβώς όπως είπε ο Άγιος Παΐσιος, εμείς επειδή θα έχουμε τα ελληνοτουρκικά, θα είμαστε απ' έξω. Και οι μεγάλες απώλειες θα τις έχουν οι μεγάλες δυνάμεις. Δεν θέλω να επεκταθώ σε Κωνσταντινούπολη και όλα αυτά, γιατί εμένα προσωπικά δεν με απασχολεί. Δηλαδή το θέμα, το αν θα πάρουμε την Κωνσταντινούπολη ή όχι, το βρίσκω λίγο δευτερεύον από τη στιγμή που δεν υπάρχει η πνευματικότητα στον μέσο Έλληνα. Ναι. Πρωτεύον είναι ο μέσος Έλληνας να καταλάβει τι γίνεται. Ποια είναι η θέση του στον πλανήτη, ποια είναι η θέση του όσον αφορά το Θεό, τη σωτηρία της ψυχής του και τη δοξολογία και την τιμή του Χριστού που σταυρώθηκε για να μπορέσει να τον εσώσει από τα νύχια του σατανά. Αυτό είναι το πρωτεύον. Το πόσο θα είναι τα σύνορα της Ελλάδος μετά, το τι θα γίνει με την Κωνσταντινούπολη και στη διεθνή σκακέρα, δεν με απασχολεί καθόλου. Γιατί όπως σας έχω ξαναπεί, τι να την κάνεις μια χώρα που δεν δοξολογεί το Θεό της. Σωστό. Αυτή η χώρα είναι νεκρά.
Ελλάδα υπάρχει μόνο εν Χριστώ, στην προκειμένη περίπτωση. Κάναμε όλο το διπορικό από την αρχαία Ελλάδα να υποδείξουμε και να καταδείξουμε ότι ξέρετε κάτι, οι Έλληνες μια ζωή χαρίζαν το φως στην ανθρωπότητα και μια ζωή η ανθρωπότητα τους πολεμούσε. Γιατί? Γιατί υπάρχει Θεός και διάβολος, γι' αυτό. Έτσι. Πέρασε στην αρχή με τις επιστήμες, τις τέχνες, τα γράμματα και τη φιλοσοφία, τη στιγμή που όλοι οι άλλοι λαοί ήταν σε ημιάγρια κατάσταση. Έτσι. Όμως δεν έφτανε αυτό. Οι αρχαίοι μόνοι πρόγονοι ψάχνανε, πήγανε να ερμηνεύσουν τα θεία, το σύμπαν και όλα αυτά. Δεν μπόρεσαν. Εκεί η αρχαιοελληνική παιδεία έφτασε σε ένα τέλμα. Σε μια κινούμενη άμμο μπήκε εκεί πέρα που αρχίζαν και λέγανε ανακρίβειες. Έρχεται ο Χριστός, δίνει τα δόγματα ότι έτσι είναι ο Θεός, ένας είναι έτσι και έτσι και έτσι και έτσι και έτσι, αλλάζει άρδιν όλη η αρχαιοελληνική φιλοσοφία, περνάει στο μονοθεϊσμό και περνάμε στα χρυσά και ένδοξα χρόνια του Βυζαντίου. Πέφτει η Κωνσταντινούπολη το 1453 και περνάμε στα σκοτεινά χρόνια της Ελλάδας μέχρι τώρα, με το Ψωστερομέικο. Αυτή είναι η Ελλάδα. Αυτό λοιπόν, τα χρόνια του Βυζαντίου, που ήταν η ενδοξότερη στιγμή της ιστορίας της Ελλάδος, που ενώθηκε το αρχαιοελληνικό πνεύμα με το Άγιο Πνεύμα, το έχουν σβήσει. Από τα σχολεία, Από παντού. από παντού. Έτσι. Και επιστρέφουμε πάλι στο μηδέν. Αυτό έρχεται τώρα. Και μια προέκταση των ρήσεων των Αγίων Γερόντων είναι ότι μετά από όλα αυτά οι εκκλησίες θα γεμίσουν. Και από ευλάβεια και από τρόμο. Αλλά θα γεμίσουν. Και επιστρέφουμε πάλι εκεί. Άρα έφτασε η ώρα να σπάσει το απόστημα τώρα. Και όποιος αντέξει. Όσοι δεν πιστεύουν δεν έχουν να φοβούνται τίποτα. Σωστά. Ναι, ακριβώς. Όσοι δεν πιστεύουν δεν έχουν κανένα πρόβλημα. Δεν έχουν κανένα να φοβούνται. Ναι. Τίποτα. Εμείς είμαστε τρελοί. Όταν θα πιαστούν στον ύπνο, εκεί θα καταλάβουν. Και πάλι να σας πω κάτι. Είναι τόσο μεγάλη η φιλεσπλαχνία του Θεού, ότι και πάλι θα έχουν χρόνο να αντιδράσουν και να μετανοήσουν. Ναι. Απλά, Ναι. μέχρι που θα είναι το πείσμα. Αυτό είναι. Έτσι. Αν το πείσμα νικήσει την απλότητα και την ταπείνωση, χάθηκαν. Αυτά, κύριε Βασιλιάδη. Ευχαριστούμε πολύ, Γέροντα. Εγώ ευχαριστώ. Και εννοείται ότι, εντάξει, τελευταία εκπομπή της τριλογίας, έτσι, όποτε πάλι θεωρήσετε εσείς πρόπιμο, θα ξανακάνουμε, εννοείται. Πάντα είναι εδώ πέρα το σταθμός ανοιχτός, το γνωρίζετε. Ναι, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ πάντως για όσα αυτά που είπατε. Μακάρι να τα ακούσει με προσοχή ο κόσμος και να τα λάβει υπόψη. Έτσι. Διότι όπως τα περιγράψατε, ακριβώς είναι μία εικόνα της Παλαιάς Διαθήκης, η οποία περιγράφει επακριβώς αυτά τα οποία βιώνουμε σήμερα στην ελληνική κοινωνία. Έτσι. Επακριβώς. Το καλό είναι ότι με μια στοιχειώδη μετάνοια, το μετανοώ σημαίνει, επειδή ο κόσμος μπερδεύεται, σημαίνει αλλάζω νου. Έτσι. Αλλάζω τρόπο σκέψεως. Περνάω δηλαδή από τον κοσμικό τρόπο σκέψεως στον πνευματικό τρόπο σκέψεως. Έτσι. Δηλαδή, εκεί που δεν είχα Θεό μέσα μου, τώρα παραδέχομαι Θεό. Αυτή είναι η μετάνοια. Εντάξει. Το αν θα αλλάξω μετά είναι στο χέρι του Θεού. Γι' αυτό χρειάζεται διάρκεια μετάνοια. Γιατί δεν είναι στη δύναμη τη δική μου να αλλάξω. Άλλο μετανοώ, άλλο αλλάζω. Έτσι. Το αλλάζω σημαίνει αγιοποιούμε δια του αγώνα, δια των θλίψεων, δια της προσευχής, δια τη βουλή του Θεού. Άμα θέλει ο Θεός αύριο σε κάνει Άγιο, πώς το πω. Αλλά θέλει την ελευθερία σου και τον προσωπικό σου αγώνα, γιατί θέλει η σχέση σου μαζί του να είναι πραγματική και αληθινή και να είναι σχέση αγάπης. Ούτε σχέση τρόμου, ούτε σχέση εκβιασμού, ούτε τίποτα. Λοιπόν, αυτό θέλει ο Θεός, τη μετάνοια. Όχι η αλλαγή είναι μετά στο χέρι το δικό του. Ακριβώς. Η μετάνοια σημαίνει ότι τον βάζω στη ζωή μου, στην ψυχή μου.
χτυπάει την πόρτα κάθε μέρα, ποιος το ανοίγει. Όποιος το ανοίξει, σώθηκε. Εκεί θέλω να καταλήξω. Είναι απλό το πράγμα. Έτσι. Καλή Σαρακοστή να έχουμε, καλό υπόλοιπο, καλό Καλό, αγώνα. καλό υπόλοιπο, να είστε καλά. Την ευχή σας να έχουμε. Του Χριστού και της Παναγίας, του Κυρίου την ευχή να έχουμε όλοι. Κυρίες και κύριοι, καλό είναι βάσει αυτών που είπε ο Γέροντας να είμαστε έτοιμοι και ας διαψευστεί. Δεν έχει καμία σημασία το τι θα γίνει στο τέλος, αλλά καλό είναι να είμαστε έτοιμοι. Όσοι τουλάχιστον έχουμε την ικανότητα να πιστεύουμε κάποια πράγματα έτσι, και να βλέπουμε κάποια πράγματα. Για τους υπολείπους, ίσως αυτή η εκπομπή να μην έχει καμία αξία. Να είστε καλά. Όσοι μας παρακολουθήσατε, σας ευχαριστούμε πολύ. Χαίρετε.